Ηρέμησε λίγο. Δεν προλαβαίνουμε, φτάσαμε, τώρα φτάσαμε. Στην Αγία Παρασκευή είμαστε, φτάσαμε. Μη φοβάσαι, μη φοβάσαι. Δεν κάνω πάνω στροφή. Μη φοβάσαι. Θα ηρεμήσεις λίγο. Σε παρακαλώ, φοβάμαι, δεν καταλαβαίνεις. Χτύπησα και το χέρι. Μη χτυπάς τα σίδερα. Σιγά τα σίδερα. Καλημέρα Μαρία μου. Πες μου. Θα μας παραγγείλεις καφεδάκι να τα έχεις έτοιμο όταν θα έρθουμε. Ναι, αμέ, γιατί όχι. Φραπέ γλυκό μεγάλο. Φραπέ γλυκό μεγάλα. Φρέντο εσπρέσο μέτριο. Έγινε. Ναι, έλα, φιλιά, γεια. Είχα καιρό να το είχα ξεχάσει αυτό. Χριστέ μου. Καλή χρονιά. Ο Κωνσταντίνος ήταν το παιδάκι που επειδή η μαμά είχε το κηλικείο του σχολείου, τι έκανε, πήγαινε στο κηλικείο κάθε διάλειμμα και της ζήταγε μία-δυο τυρόπιτες, εγώ και ο φίλος μου. Παρατήρησε η γυναίκα λοιπόν ότι ο Κωνσταντίνος έκοβε τις τυρόπιτες και σε όλη τη διάρκεια της σχολικής ημέρας τα περισσότερα παιδιά τρώγανε από την τυρόπιτα, άρα δεν αγόραζε κανείς από το κηλικείο. Οπότε η μαμά του λέει: τότε τι το κρατάω, παιδί μου, εγώ δουλεύω εδώ πέρα. Ναι, της λέει, αλλά και τα παιδιά δεν έχουν να αγοράσουν. Εσύ μπορεί να δουλεύεις. Αλλά τα παιδιά δεν έχουν να αγοράσουν τυρόπιτα και εγώ δεν μπορώ να τρώω τυρόπιτα την ώρα που δεν τρώει κάποιος άλλος. Έχετε έρθει πολλές φορές στη Λέσβο. Από το 26 Ιουνίου. Είσαστε μόνιμα εδώ ή πηγαίνω έρχομαι? Πηγαίνω έρχομαι. Αλλά έχουμε φτιάξει κουζίνα μόνιμα. Πάμε λοιπόν. Πήγα λοιπόν, έσυσα μια κατσαρόλα και μια κουτάλα και ένα τραπεζάκι μικρό και ένα πετρογκάζ και πήγα σε αυτόν που πουλάγε πατάτες. Και του έλεγα, πόσο κάνει μία πατάτα? Μου λέει, τι να την κάνεις μια πατάτα? Του λέω, πόσο κάνει, πες μου μια πατάτα, θέλω να μαγειρέψω. Αλλά μου λέει, μια πατάτα θα μαγειρέψεις. Λέω, μια πατάτα από σένα θα πάρω, μια κολοκύθια από τον άλλον, ένα κρεμμύδι από τον άλλον, κάτι θα κάνω. Και μου λέει, για ποιον θα μαγειρέψεις? Του λέω, για μένα, για σένα, για τους περαστικούς, αλλά και για τους ανθρώπους που ψάχνουν τα σκουπίδια όταν πετάτε εσείς τα σάπια πράγματα. Έτσι ξεκίνησε. Ανοίξε τα μάτια ξένε, κοίτα μέσα μου στα τέλειο το κενό. Άκου όλα αυτά που λένε, τα θεριά που κρύβω στο μυαλό, τα θεριά που κρύβω μέσα στο μυαλό. Θερμοπυλών του Πειραιώς. Κοπιάστε να φάμε όλοι μαζί. Δεν έφτιαξα τίποτα εγώ. Εγώ δεν έφτιαξα τίποτα. Εγώ έχω την ιδέα. Και αυτή την ιδέα μπορέσαμε και την πιστέψαμε και την ακολουθήσαν και άλλοι άνθρωποι. Τι κάνουμε σήμερα?
καμία. Τι ήθελα. Κατσαρόλα πού είναι, για κατσαρόλα. Είναι την κατσαρόλα. Α, εδώ είναι. Όχι, όχι, αυτό το μπετόνι. Αυτό το μπετόνι στάζει, ρε. Όχι, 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 μην το κάνεις αυτό, Γιώργο, αλήθεια. Θα το κάνω εγώ. Θα το κάνω εγώ. Θα το κάνω εγώ. Θα το κάνω εγώ. Περίμενε. Περίμενε. Αυτό βάλτε με. Υπάρχει ένα blog και μια ομάδα στο Facebook. Χρειαζόμαστε 5 κιλά κρυσταράκι, 1 κιλό λάδι, 4 κοτόπουλα κομμένα, 10 κρεμμύδια, 150 μπολάκια. Τα αναφέρουμε εκεί και μας τα φέρνει ο κόσμος ή άλλοι άνθρωποι. Δεν ζητάω χρήματα. Δεν δουλεύω. Γιατί και αυτό που κάνουμε δουλειά είναι. Έτσι είναι, αφού δουλεύουμε από το πρωί στις 11 μέχρι το βράδυ στις 7-8. Είναι δουλειά, είναι εργασία. Εργασία είναι. Είναι εργασία για τους ανθρώπους. Οπότε δεν υπάρχει ανταμοιβή σε αυτό, χρηματική. Υπάρχει άλλη ανταμοιβή, ψυχική. Και αυτή, ευτυχώς, είναι πολύ πιο σημαντική και πολύ πιο πλούσια από οποιαδήποτε χρήματα σε όλο τον κόσμο. Από οποιαδήποτε δουλειά. Έλα, μπορούμε να πάρουμε. Εντάξει, μπορεί να περάσει. Έλα εδώ. Δεν φοβάσαι και εγώ. Σε όλες τις δράσεις, σε όλες τις οργανώσεις, οι άνθρωποι συζητάνε. Εδώ δεν συζητάει κανένας τίποτα. Ο Κωνσταντίνος λέει την Κυριακή 9.30 ώρα πάμε στη Φιλής και μαγειρεύουμε για τους ανθρώπους στην Αχαρνώνα και στις Φιλής και αυτό γίνεται μαγικά. Θα βρεθεί το αυτοκίνητο, έστω και αν δεν υπάρχει. Θα βρεθεί ο άνθρωπος που θα πάει για την 9.30 ώρα το πρωί, δεν είναι εύκολο να βρεις εθελοντές. Είναι της τελευταίας στιγμής πάλι δεν αφορά κανέναν. Είναι μαγικό. Ωραία σάλτσα. Τα παιδιά που έχουμε στην κουζίνα, παίρνουν στην κουζίνα, είναι άφθονα. Τα περισσότερα. Τα οποία τους άρεσε αυτό που κάνανε και από εκεί μετά έρχονται μαζί μας, με κάθε μέρα, μαγειρεύουν, τρώνε, δίνουν στους άλλους φαγητό, τρώνε μετά αυτοί. Αυτή είναι, να ξαναμπούν στο ρυθμό της κοινωνίας. Η πείνα, ξέρεις, η πείνα εντός εισαγωγικών, γιατί δεν είναι το φαΐ. Το φαΐ είναι το μέσο. Για να αρχίσουμε να μιλάμε μεταξύ μας. Μου λένε να πούμε, εγώ θα πάω, δεν έχω ανάγκη. Να πάω, έχω να πιάτο φαΐ. Δώσω σε κάποιον που έχει ανάγκη, όχι. Αυτός που έχει ανάγκη ένα πιάτο φαΐ έχει μεγαλύτερη ανάγκη να φας ένα πιάτο φαΐ μαζί του, παρά να το δώσει και να φύγεις. Γιατί με το φαΐ, όταν τρως μαζί με κάποιον, μιλάς. Έλα. Έτσι, να το καίγεσαι. Κατάλαβες. Προχώρα!
Περίμενε. Απλά εγώ μαγειρεύω, είναι δικαίωμά μου να μαγειρεύω στον δρόμο και να τρώω. Επειδή πεινάω πολύ, φτιάχνω μεγάλη κατσαρόλα. Και επειδή περισσεύει φαΐ, ο ζουστάρι έρχεται και τρώει. Δεν πουλάω κάτι. Εμφανίστηκα εγώ το 2011 στη γέφυρα από κάτω. Από το 2011, μάλιστα. Πολυκατοικία. Μένει ο κόσμος, ναι. Βέβαια, γιατί γυρνάμε σαν την άλλη κατσάρα. Και εγώ ακόμη, που είμαι αυτή τη στιγμή. Εγώ τι κάνω όλη μέρα, δεν γυρνάω. Ευτυχώς εμείς εσείς εδώ αύριο, τι θα κάνω. Θα πάω στο Πολυφωνόπουλο, θα πιω το καφέ μου. Και από εκεί, εντάξει, πιάνω καφέ 2. Πόσο θα κάτσω. Και μετά πάμε για φαγητό. Αύριο θα πάμε Τρίτη, θα πάμε στο Ασταράκι για φαγητό να μαγειρέψουμε. Πας στο Δήμο και σου λέει, όπου λες, σου κάνει ένα πράγμα. Ο Δήμος είναι πολύ άσχημα πράγμα. Ο Δήμος δεν, εγώ έχω να πάω να φάω στο Δήμο πάνω από ένα χρόνο και. Γιώργο, άνοιγε! Πρόχνουν σαν τα μπουλούκια, λες και πάνε για να πάνε ένα φαγητό της προκοπής. Το 80% το ρίχνουν στα περιστάρια για αυτό. Αλλά από ανάγκη το τρώνε, τι να κάνουν. 1000 άτομα. Το σκοτώνεις. Τι να πω το κάνει. Οπότε περιμένεις σειρά, περιμένεις μια ώρα για να πάρεις ένα πιάτο φαγητό. Και τι φαγητό θα έχει. Μακαρόνια, ρύζι, φασολάδα, κρυθαράκι, αυτά. Όχι, συγγνώμη. Δεν τρώω εγώ από το Δήμο. Εγώ δεν τρώω. Εγώ αν έχω λεφτά θα πάω να πάρω 2 σαντουιτσάκια και θα φάω. Δουλεύεις, παίρνεις λεφτά, κοιτάς να πληρώνεις τις υποχρεώσεις σου με τα λεφτά που παίρνεις, τις δικές σου υποχρεώσεις. Γιατί όλα αυτά, το σπίτι σου, το αυτοκίνητό σου, τα τροφιμά σου, το παιδί σου, είναι για σένα. Ασχολείσαι με σένα. Δεν ασχολείσαι με τους γύρω σου. Εγώ δεν είμαι υδραυλικός ιδιώτης. Απλά ασχολούμαι με τα υδραυλικά. Λοιπόν, Δηλαδή μπορώ να βοηθήσουμε να το φτιάξουμε. ωραία. Άρα λοιπόν, αν τρυπήσουμε από εδώ, βγαίνουμε πού? Όχι, δεν τρυπήσουμε, θα το βάλουμε ψηλά. Θα κάνουμε το κιλό. Ναι. Ναι. Το Πολυχρονόπουλο το γνώρισα πριν 15 μέρες. Κάνει πολύ καλά φαγητά. Δεν μας αφήνει καμιά φορά ό,τι βγάζουμε να πούμε. Παιδιά, ελάτε εδώ, μας φωνάζει. Πάνε πάρτε τα... Πάνε, σας δίνω 20 ευρώ να πάτε να πάρετε τα τσιγάρα σας, μας λέει. Είναι όπως και η Έλληνα είναι πολύ σωστή. Και η Έλληνα είναι πολύ σωστή. Εμένα η Έλληνα με συμπαθεί πάρα πολύ. Νομίζω ότι αυτό που μου άρεσε στην κοινωνική κουζίνα είναι το ότι γνωρίζω καινούριους ανθρώπους. Η περιέργειά μου, γιατί και εγώ
νομίζω ότι δεν έχω μεγαλώσει καθόλου. Η περιέργειά μου για το ποιος είναι ο άλλος που περνάει από μπροστά μου. Και βρήκα τον τρόπο να γνωρίζω τους ανθρώπους. Μέσα από την κοινωνική κούση είναι άλλος άνθρωπος. Εδώ θα γίνει το δωμάτιο το τελικό. Εδώ θα είναι το σαλόνι όλο αυτό. Και θα έχει και το ίντερνετ και θα είναι και όλα αυτά εδώ. Και από την κολόνα που έχει την δουλάπα και πέρα θα είναι το γραφείο και το σπίτι το δικό μου. Θα μείνω εγώ. Ένας άνθρωπος μου παραχώρησε. Τον νίκιασε αυτός και μας το έκανε παραχώρηση στο δικό μου το όνομα. Με αυτό το σπίτι θέλουμε να κάνουμε την αποθήκη μας, να είμαστε λίγο καλύτερα από εδώ. Δηλαδή, τελειώνουμε τη δουλειά μας, θέλουμε να έχουμε ένα μέρος, ρε παιδάκι, να κάτσουμε, να συζητήσουμε, να κάνουμε ένα μπάνιο. Ταυτόχρονα, βέβαια, επειδή είναι λίγο μεγάλο το σπίτι, θέλουμε να κάνουμε 2-3 μπάνια μας, για να μπορούν οι άστεγοι να έρχονται να κάνουν μπάνιο. Θέλουμε να κάνουμε ένα τραπέζι που να μπορούν να κάθονται να διαβάζουν, γιατί θα έχει βιβλία, θα έχει ίντερνετ, θα έχει τηλεόραση, θα έχει μια καφετέρα, 2 να πίνουν ένα καφέ, όλα δωρεάν βέβαια. Το μαγείρεμα θα είναι πάντα έξω. Πάντα έξω. Θα υπάρχουν μέρες που θα έχει κρύο, θα έχει βροχή. Και 2 χρόνια τώρα έχει κρύο, βροχές. Μάλιστα. Και μαγειρεύουμε έξω. Βρίσκει κάποιο χώρο. Πάντα. Πάντα. Το μαγείρεμα θα είναι πάντα έξω. Θα γίνει ωραίο. Θα γίνει ωραίο. Απλά θέλει δουλειά και άγχος πολύ, δεν πειράζει. Το φτιάξουμε σιγά σιγά. Ανάλογα που θα βρέχει, αν ψάει έτσι, θα βραχεί. Λες και είμαστε εξωγήινοι, Πού το τηλέφωνο μου, ρε μαλάκα. Τελευταία του. Όταν θα γίνει το όταν θα ψήνουμε τα άλλα, θα σου ετοιμάζουμε τα τακάκια. Ωραία, για αυτό. Είναι 5:44, έχεις πάει. Θα πας βόλτα τώρα, Κλάρα. Θα πας βόλτα τώρα. Τώρα θα πας βόλτα. Κατάλαβες. Θα διαμορφώσουμε τον παιδότοπο, θα κλειστεί, θα ζωγραφιστεί ξανά από την αρχή, θα φτιαχτεί ενισχυτική από αυτή την πλευρά, θα γίνει από εδώ χώρες που θα μπορούν να γίνονται προβολές στον απέναντι τοίχο. Γενικά θα αλλάξει όλο το σπίτι, θα γίνει καινούριο. Αντρίου. Αυτά όπως είναι, καλό είναι. Να σκεφάσει με ναηλόν, μπορεί να δουλεύει. Από εδώ μπορεί να δουλεύει. Αυτό, να τραβήξω αυτό στην κολόνα και αυτό λίγο στη μέση. Ζαλίζομαι, αλλά μ' αρέσει. Εδώ θα είναι. Αν δεν τον θαυμάζεις τον Κωνσταντίνο Πολυχρονόπουλο, δεν μπορείς να είσαι δίπλα του. Δεν είναι εύκολος άνθρωπος, είναι δύσκολος άνθρωπος. Είναι δύσκολος. Δύσκολος. Πού είπατε, πού θα μαγειρέψετε σήμερα, είπατε? Στο μοναστηράκι. Σήμερα στο μοναστηράκι μας. Είμαστε 1, 2, 3.
3 είμαστε που βοηθάμε. Και ξέρετε, οι άστεγοι δεν κουνιούνται. Όταν μείνει κάποιος στον δρόμο, δεν κουνιέται. Δεν του νοιάζει τίποτα. Του νοιάζει μόνο η πάρτι. Χειρότερα από εμάς. Χειρότερα από εμάς είναι αυτοί. Κατάφερα να τους πάρω από το μέρος που κοιμόντουσαν, να έρχονται μαζί μας, να μαγειρεύουν μαζί μας κάθε μέρα, να δίνουν φαΐ στους άλλους και αν περισσεύει φαΐ θα τρώνε και αυτοί. Κάθε πρωί, 9 η ώρα. 9 η ώρα είναι. Κάθομαι στο πίνουμε καφεδάκι, μετά ετοιμάζουμε τα πράγματα, τα ετοιμάζουμε για να είμαστε εντάξει. Μαθαίνουμε να γλώσσα, μαθηματικά, γράφουμε και φυλάδια και άλλα πολλά. Ουσιαστικά είναι όλα αυτά. Καταλαβες. Το κεφάλι. Ναι. Το κεφάλι. Να στρίψει το κλούβιο, το δικό σου. Άλλο το πράγμα. Καταλαβες. Αλλά είναι ο καλές. Ένα. Ουδέτερο. Ουσιαστικό τι, αρσενικό φιλικό βρε. Φεύγω. Θες κάτι? Τι να θέλω ρε μάνα. Εγώ, όσο θυμάμαι τον εαυτό μου, από την πρώτη δημοτικού και πιο παλιά από τον παιδικό σταθμό, ήμουν πάντα με ανθρώπους. Γνώριζα πάντα ανθρώπους και μίλαγα με ανθρώπους. Η επικοινωνία. Αυτός είναι ο στόχος. Η επικοινωνία είναι ο στόχος. Να αρχίσουμε να μιλάμε μεταξύ μας, να θυμηθούμε τι είναι αυτά που μας ενώνουν. Δεν προσφέρω μόνο στην κοινωνία, προσφέρω και στον εαυτό μου. Προσφέρω στον εαυτό μου την πραγματική έννοια της επικοινωνίας. Όχι την επικοινωνία με σκοπό το κέρδος. Κέρδος είναι και αυτό, αλλά δεν είναι χρηματικό κέρδος. Έτσι, είναι ανθρώπινο κέρδος. Ο άλλος άνθρωπος κρύβεται μέσα μας και είναι ελεύθερος και δυνατός. Σε κάθε άνθρωπο μας κρύβεται. Αυτό είναι η αλληλεγγύη. Η αλληλεγγύη, όχι η φιλανθρωπία, όχι η λύπηση, όχι το συμφέρον, η αλληλεγγύη. Η διαφορά αλληλεγγύης με φιλανθρωπία είναι τεράστια. Φιλανθρωπία σημαίνει ότι έχω και επειδή αγαπάω τους ανθρώπους, τους λυπάμαι, προσφέρω. Από το περίσσευμά μου. Αλληλεγγύη δεν είναι αυτό. Αλληλεγγύη είναι να θυσιάσεις. Να θυσιάσεις ένα πιάτο φαΐ που δεν θα φας εσύ ο ίδιος αύριο και να το φάει κάποιος σήμερα. Αλληλεγγύη είναι να θυσιάσεις τον χρόνο σου. Αλληλεγγύη είναι να θυσιάσεις τον ύπνο σου. Αλληλεγγύη είναι να θυσιάσεις ένα μεροκάμα από τη δουλειά σου. Η αλληλεγγύη είναι επικοινωνία. Η φιλανθρωπία δεν είναι επικοινωνία. Έχει διαφορά. Ο άνθρωπος είναι κοινωνικό και μιλάει. Μαζί του μιλάς. Δεν είναι σκυλί να πάει να του δώσει ένα πιάτο φαΐ και να φύγεις και να πεις «Ω, το κακόμοιρο». Στόχος της κουζίνας
και της ιδέας αυτής ήταν αυτό που κάνουμε εμείς να γίνεται σε κάθε γειτονιά. Στη συνέντευξή του στο National Public Radio των ΗΠΑ, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας μίλησε με θερμά λόγια για τον Μπαράκ Ομπάμα. Στην εκτίμηση πως η εκλογή Τραμπ δεν θα μεταβάλει ουσιαστικά την αμερικανική πολιτική προς την Ευρώπη, προχώρησε ο κ. Μητσοτάκης μιλώντας με θερμά λόγια για τον Μπαράκ Ομπάμα. Στη συνέντευξή του στο National Public Radio, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας τόνιζε πως οι μεταρρυθμίσεις και οι ξένες επενδύσεις είναι ο μόνος τρόπος για την κρίση. Εκφράζοντας την εκτίμηση πως ο Αλέξης Τσίπρας δεν μπορεί να ανταποκριθεί στα προβλήματα της χώρας. Αλλά οι πολιτικές που ακολούθησαν μετά την εκλογή του. Είχα χάσει τη δουλειά μου. Οι πρώτοι που πληρώσανε την κρίση ήταν marketing διαφήμιση. Πήγα στο γραφείο μου και μου είπανε τέρμα. Και έπαθα σοκ. Και δεν με νοιάζει, εντάξει. Θα πάω σε άλλη εταιρεία. Έλα όμως δεν με παίρνει κανένας, λόγω ηλικίας, λόγω πλούσιου βιογραφικού. Και μετά άρχισα και έψαχνα και άλλες δουλειές. Και πάλι το ίδιο. Και μετά άλλες δουλειές. Πάλι το ίδιο. Όταν απελπίστηκα, γιατί πήγαινα και σε δουλειές οι οποίες δεν ήταν με την ειδικότητά μου και πήγαινα και δούλευα και λεφτά δεν έπαιρνα και επειδή είμαι λίγο παράξενος και λίγο νευρικός, δεν μου αρέσει να δουλεύω για άλλους και να μην με πληρώνουν, αποφάσισα να μην... Τέρμα, λέω, κορόιδο, εγώ δούλος δεν γίνομαι ποτέ. Θέλω να γίνω εγώ δούλος, να γίνω. Όπως δεν φεύγω από κάπου επειδή δεν βρίσκω δουλειά, επειδή θέλουν κάποιοι να με διώξουν. Θα φύγω επειδή θέλω εγώ να φύγω. Εμένα μου άρεσε ο τρόπος να είναι ζωντανά πάντα. Τα πάντα ό,τι γίνονται να είναι στο φως. Ακόμα και το μαγείρεμα. Δεν γουστάρω δηλαδή να μαγειρεύω στο σπίτι μου και να το φέρνω έξω. Για ποιο λόγο? Ή δεν γουστάρω να μαγειρεύω στο σπίτι μου και να πάω να το δίνω κι εγώ να μην τρώω. Για ποιο λόγο? Σε μια λαϊκή αγορά είδα ένα περιστατικό το οποίο ήταν ένα περιστατικό μέσα σε ένα κάδο σκουπιδιών με δύο παιδάκια που τσακωνόντουσαν και κάτι σάπια πράγματα που είχαν πετάξει λαϊκατζίδες. Αυτό που με πείραξε πάρα πολύ ήταν η διαφορία. Η διαφορία του κόσμου. Που παίρναγε λαϊκή αγορά. Παίρναγε κόσμο. Αυτό ήταν. Την επόμενη μέρα πήρα τηλέφωνο μια φίλη, της λέω Καλλιόπη, πάω ψηλά στην Κυψέλη, τέρμα Σκληπιού πάνω δεξιά, να μοιράσω τόστ. Θες να έρθεις? Και μου λέει ναι. Ήρθε. Και πήγαμε στους ανθρώπους που είχαν τις λαϊκές, που ψάχνανε τα σκουπίδια, να τους δώσουμε τόστ. Και δεν έπαιρνε κανένας. Μετά από μια ώρα που έφαγα εγώ ένα, γιατί πείνασα, τότε μία κυρία ήρθε και πήρε. Αυτό ήταν. Φύγαν τα τόστ εν ρηπείο οφθαλμού και εμένα μου καρφώθηκε ιδέα, λέω εντάξει, θέλετε να τρώμε μαζί και έχετε δίκιο. Συγγνώμη, μαλακία μου. Πήρα το κινητό μου. Περάστε τα παιδιά, μαλάκα, να πάρουν. Εγώ αυτό που κάνω, το κάνω πρώτα για μένα. Δηλαδή αυτό που έκανα, το έκανα για μένα πρώτα. Για να αρχίσω να ξαναεπικοινωνώ με τους ανθρώπους πραγματικά. Μετά από 1,5 χρόνο που ψάχνα δουλειά και δεν βρήκα, κλείστηκαμε στο σπίτι. Άρα είχα ανάγκη να μιλήσω. Να επικοινωνήσω ξανά με τους ανθρώπους. Τι βγάλεις τώρα, Λουκάκο? Ο Κωνσταντίνο. Πρέπει να πάμε οπωσδήποτε να βρούμε τα παιδιά για να βγάλουμε κλειδί τώρα.
Θα κάνουμε όλοι. Όπου μαλάκα κάνουμε τι. Μα σας λέω ότι ήμουν 1,5 χρόνο άνεργος. Πώς την έβγαζα. Σας λέω ότι είμαι φιλοξενούμενος στο σπίτι της μητέρας μου. Πώς την έβγαζα. Σας λέω ότι ήμουν κλεισμένος 6 μήνες. Στο σπίτι μου, δεν έβγαινα. Πώς την έβγαζα. Σας λέω ότι κοιτούσα το ταβάνι και τηλεόραση. Πώς την έβγαζα. Τώρα δεν είμαι κλεισμένος στο σπίτι μου. Είμαι έξω στον δρόμο. Μιλάω με ανθρώπους. Δεν επιβαρύνω τη μάνα μου με φαΐ. Το τρώω έξω. Και μου λέτε πώς τη βγάζω. Εμείς ήρθαμε εδώ γιατί ήταν στα πλαίσια του ταξιδιού μας, της αφύπνισης. Το είχαμε βάλει, η Μυτιλίνη ήταν ένα από τα ταξίδια που κάναμε σε όλη την Ελλάδα. Είχαν μείνει τα νησιά του Αιγαίου, το αιώνιο το είχαμε τελειώσει και αποφασίσαμε να επισπεύσουμε το κομμάτι του Αιγαίου. Το πρώτο χρόνο και το δεύτερο χρόνο και τον τρίτο χρόνο και τον τέταρτο χρόνο η κουζίνα ήταν εγώ, η κοινωνική κουζίνα ο άλλος άνθρωπος, εδώ και στη Σαλαμίνα. Το 2015 που αποφάσισα να κάνω εγώ το tour σε όλη την Ελλάδα και όργωσα όλη την Ελλάδα με ένα αυτοκίνητο, εγώ μαζί με την Έλενα και πήγαμε σε όλες τις πρωτεύουσες των νομών που υπάρχουν στην Ελλάδα και μαγειρέψαμε, ξαφνικά η κουζίνα από 2 κουζίνες ο άλλος άνθρωπος γίνανε 15 κουζίνες ο άλλος άνθρωπος.
What's your name? Eh? What's your name? Abba. Kostas. Nice to meet you. Πόσα κιλά μακαρονιά είναι, πόσα κιλά παίρνεις, πόσα κιλά είναι. Μακαρονιά, 16 και 18 και 14 κιλά κοτόπουλο. Καταρχήν ο Κωνσταντίνος δεν λυπάται. Δεν λυπάται. Δεν λυπάται. Δεν λυπάται κανέναν. Θεωρεί ότι το συναίσθημα της λύπης δεν πρέπει να υπάρχει. Πρέπει να υπάρχει η συμπόνια, η κατανόηση, αλλά όχι η λύπη. Μακαρόνι and chicken, κοκ. Eating, your food. Yeah, you like chicken? Yeah. Chicken with macaroni, like this. Η ζωή είναι ένα κλικ. Άλλος άνθρωπος μπορεί να γίνει ο καθένας μας. Come with me για να τη βρεις. Κοτόπουλο με μακαρόνια και λαχανικά. Come. And you, my head, your head. Αυτά. Έτσι. Like this, very good. You now. Bye. Ξεχνιέσαι. Ξεχνάς τα δικά σου προβλήματα. Δεν τα αποφεύγεις, τα ξεχνάς. Σου κάνει καλό να τα ξεχνάς, γιατί μετά λειτουργείς διαφορετικά. Πιο γρήγορα. Θα πας καμιά φορά στο Εγάλεο City και κοιτάξεις και τη γαλάνη φανέλα. Θα σε πιάσει αμέσως τρέλα το μεθύσι της χαράς και θα λες όπου βρεθείς και όπου θα πας. Εγαλεάρα, ομαδάρα. عرفت شلون حبيبي؟ عم يطبخونا هلا يعني جماعة محترمين يعني عكس بعض الشعوب. يلا الزهر يلا ليك وفاق تاكس مرة بيجي. Up to you. Καλή όρεξη! Enjoy the food! In Arabia, enjoy the food. Stand back. Thank you. Amen. Very fun. More food. Many food, don't worry. Πιο γρήγορα, ρε! Quickly! Τοκ. Βάλτε φαΐ, ρε! I'm sorry. Κάποια στιγμή που είπα ότι πες μου αλήθεια, αυτό που κάνεις δεν μπορεί να συνδυαστεί και με άλλα πράγματα όπως τους κοινούς
ανθρώπους και μου είπε όχι, γιατί εγώ έχω μόνο αυτό. Αυτό είναι το παιδί του, αυτή είναι η οικογένειά του, αυτή είναι η σύντροφός του, αυτή είναι η ζωή του, αυτή είναι η δουλειά του. Και μέσα από αυτό νομίζω ότι υπάρχει ο Κωνσταντίνος. Έχει για σύνεργό του ένα τεράστιο τσουκάλι και ένα κουπί. Αυτό είναι το κουπί της ελπίδας, όπως ο ίδιος το έχει ονομάσει. Στην πραγματικότητα είναι πράγματι ένα κουπί βάρκας, με τη βοήθεια του οποίου πρόσφυγες πάλεψαν με τα κύματα του Αιγαίου μέχρι να φτάσουν στη Λέσβο και στα άλλα νησιά. Και στη συνέχεια του το χάρισε, για να παλέψει και ο ίδιος, αυτή τη φορά με την πείνα και την ασθενεία των συμπολιτών του. Εμπνευστής της κοινωνικής κουζίνας ο άλλος άνθρωπος. Μαγειρεύει τα τελευταία 4 χρόνια ασταμάτητα και ετοιμάζει γεύματα τα οποία προσφέρονται στους αστέγους. Οι εθελοντές της κοινωνικής κουζίνας ο άλλος άνθρωπος μαγειρεύουν σε πολλές περιοχές της Αθήνας και της χώρας μας και βέβαια έχουν επόμενους σταθμούς τους και τα άλλα νησιά τα οποία υποδέχονται μετανάστες και ταλαιπωρημένους ανθρώπους. Κατά μέσο όρο μοιράζονται 2,5 με 3.000 μερίδες την ημέρα σε όλη την Ελλάδα. Κυρίες και κύριοι, η ΕΠΣ Αθηνών βραβεύει τον Κώστα Πολυχρονόπουλο. Έναν πολύ μεγάλη επιλογή. Για την βράβευση παρακαλώ το Δήμο Ανθοπεριστερίου τον κύριο Παπαδουρίδη. Τα έχουμε ξαναπεί. Τα έχουμε ξαναπεί στο Δημαρχείο μπροστά, το 12. Το θυμάμαι. Είναι προς τιμή σου που κατέβηκες εκείνη την ημέρα. Σε θυμάμαι. Να είσαι καλά. Οι άλλοι άνθρωποι είναι ο άλλος άνθρωπος. Να είστε καλά. Αγάπη, σεβασμός και αλληλεγγύη. Η ανεργία στην Ελλάδα, στην ηλικία μέχρι 25 ετών, έχει ξεπεράσει το 55%. Οι άστεγοι στην Ελλάδα, στην Αθήνα θα σας πω μόνο, έχουν ξεπεράσει τους 30.000. Ναι, αποφασίσανε να βραβεύσουν η Ευρωπαϊκή Ένωση, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, το γραφείο τύπου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου τέλος πάντων, όπως το βραβεύουν κάθε χρόνο, σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, 2 ανθρώπους από κάθε χώρα. Το 2015 αποφασίσαν να βραβεύσουν εμένα, κοινωνική κουζίνα όλος άνθρωπος δηλαδή, και τον Γιώργο τον Βίχα, το Μητροπολιτικό Ιατρείο και Φαρμακείο του Ελληνικού. Τα κλειστά κτίρια της Εκκλησίας και των Δήμων μόνο στην Αθήνα είναι πάνω από 3.000. Αυτό λέει κάτι. Φυσικά το παρακόλουθο είναι να μην το δεχτούμε αυτό το βραβείο. Τι κάνεις, Λουκά? Καλά, εσύ? Εσύ καλά. Με βλέπω. Είχαμε στην Πάτρα, Λουκά. Θα έχουμε κάθε Σάββατο, Λουκά, στην Πάτρα. Μέχρι να αδερωθεί η κουζίνα. Ξεκινάω έτσι μόνος μου, όπως κατάλαβες. Πήγα να πάνε όλα καλά. Τι θα πάνε, δηλαδή. Δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα. Κρύο δεν έκανε ποτέ. Έλα μαζί μου για να νιώσεις. Για να γίνει να σου το πάει. Έλα, πιάνω κάτω. Θα παίρνω τώρα χέρια, το σπουδάκι. Ναι, έλα. Πάμε, στο κάτω. Αυτά είναι τώρα. Αυτό δεν είναι καζάνι, αυτό είναι να πάει στρατός. Έλα ρε, θα πάμε να πούμε 50 άνθρωποι να πει και κάτι έγινε.
60, πώς είναι, 100. Ακόμα και τώρα δεν πιστεύω ότι είναι κάτι σπουδαίο ο άλλος άνθρωπος. Δεν είναι τίποτα. Είναι τόσο απλό. Είναι μια κατσαρόλα, ένα γκάζι, 2 πακέτα μακαρόνια και ένας πελτές. Αυτό είναι. Γιατί το κάνουμε τόσο μεγάλο θέμα. 2 πακέτα μακαρόνια, ένας πελτές, μια κατσαρόλα και ένα γκάζι. Και λίγο ψωμί. Δεν έχω λόγια πραγματικά, μπράβο. Τίποτα. Κάθε Πέμπτη, κάθε Σάββατο, 5 η ώρα θα είμαστε εδώ. Ευχαριστώ και εγώ, να είσαι καλά. Κοτόπουλο. Τι κάνει. Μαγειρεύει. Μόνο του. Θα έρθει να φάμε. Θα έρθει να φάμε. Πότε. Σε 3 τέταρτα. Θα είναι έτοιμο. Ναι. Μπράβο. Σε περιμένω. Give me 5. Μπράβο. Τώρα ο σκοπός είναι να ολοκληρωθεί η δράση σε όλες τους νομούς της Ελλάδος. Ήδη σου λέω υπάρχουν 4 κουζίνες που είναι έτοιμες και άλλες 10 που έχουν δηλώσει ενδιαφέρον. Οπότε σχεδόν ολοκληρώνουμε τη δράση στην Ελλάδα. Όταν καταφέρουμε και τελειώσουμε την Ελλάδα, τότε θα πάμε στην Ευρώπη. Κυριακό, όχι πες τώρα ότι δεν έχει 500 μάτια. Τις στιγμές που είμαστε μαζί, δεν μιλάει, είναι μουγκός. Καθόλου. Δεν αλλάζει συζητήσεις με τον Κωνσταντίνο, δεν κάνει συζητήσεις. Κολόπεδο. Είναι κολόπεδο. Έβαζα φωτιά στο σπίτι μου. Γιατί αισθανόμουν ότι δεν είχα την απαραίτητη προσοχή. Οι γονείς μου βέβαια μου δίνανε απεριόριστη προσοχή, έτσι. Εγώ ήθελα παραπάνω. Γιατί είμαι εγωιστής, ρε φίλε. Είμαι εγωιστής. Είναι έξω αυτή Η Ξένια, ναι, θα έρθει. Περίμενε ένα λεπτό όμως. Της λέω, όχι, μου λέει εγώ δεν διάβασα καλά, αυτό διάβασα. Δεν ξέρω το γράφει, δεν ξέρεις μάλλον το λέξη. Και της λέω, αποκλείται να μην ξέρω, γιατί εγώ το κανόνισα, δεν το κανόνισα ο Κωνσταντίνος. Έλενα! Χρειάζεται να φωνάζεις, η άλλη κοιτάει μέσα η Αντριάννα. Απάντησέ μου και πες μου την αλήθεια. Για άλλη μία φορά, θα σε συγχωρήσω ξανά. Ρε, είσαι καλά. Μη φωνάζεις, σου λέω. Δεν μου απαντάς όμως. Με κοροϊδεύεις. Έχω δουλειά. Έχω δουλειά. Άσε με να τελειώσω. Φύγε. Φύγε. Ξεφανίσου. Γύρω στις 2 θα φύγουμε από εδώ, 2 παρατέταρτο. Τι ώρα είναι, μία είναι ρε. Δεν είναι 2. Δεν μπορεί να υπάρξει αλληλεγγύη χωρίς τον εγωισμό. Δεν γίνεται μόνο αλληλεγγύη, γιατί για να κάνεις αλληλεγγύη πρέπει να έχεις και εγωισμό. Αλλιώς δεν την κάνεις. Η κοινωνική κουζίνα, άλλος άνθρωπος είναι αυτό. Δεν είναι κάτι άλλο. Δεν μπορεί να είναι κάτι άλλο. Δεν ακολουθείς αυτό, δεν είσαι εκεί, άρα φύγε. Με έχει διώξει πάρα πολλές φορές από την κουζίνα, σχεδόν καθημερινά. Τα νεύρα μου. Είμαι απόλυτος. Ο εγωισμός που έχω. Αλλά έχω καταφέρει αυτά να τα κάνω προτέρημα. Εγώ δεν μπορώ να οργανώσω κάτι στην Ιταλία.
Πώς θα οργανώσω κάτι στην Ιταλία εγώ. Από εδώ. Άλλοι το οργανώσαν. Δεν το οργάνωσα εγώ. Τα παιδιά μας καλέσανε. Και είχαν πει ότι θα μαγειρεύσεις. Είχαν πει πολλά. Θα κάνουμε κουζίνα, ό,τι. Αυτοί πήγαν και πήραν άδεια. Ζητήσαν άδεια. Εγώ τους είχα πει ότι δεν χρειάζεται να ζητήσουν άδεια. Εγώ το έγραφα, εγώ το έλεγα 10.000 φορές. Αν στα μηνύματα, δεν χρειάζεται άδεια, μαγειρεύουμε για μας. Δεν χρειάζεται άδεια, μαγειρεύουμε για μας. Αυτοί επιμέναν στην άδεια. Δεν καταλάβανε τίποτα. Η μόνη περίπτωση που φταίω είναι αυτή, ότι μπορεί να φταίω εγώ που δεν τους έδωσα να το καταλάβουν. Αλλά πόσες φορές να το κάνω, πόσες φορές να το γράψω, πόσες φορές να το πω. Και αποφασίσαν λοιπόν να πάμε να κάνουμε μαγείρεμα στην Ιταλία. Θα το οργανώναν αυτοί. Και να συμμετέχουμε και σε πορείες, που ήταν η μεγάλη αντιπολεμική πορεία, Περούτζι Ασίζι, με το πανό του άλλου ανθρώπου μαζί, για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε και μια κουζίνα στο εξωτερικό, στην Ιταλία συγκεκριμένα, που ήταν η περίοδο των σεισμών. Και θα θέλαμε να μαγειρέψουμε εκεί για να ξεκινήσει μια κοινωνική κουζίνα ο άλλος άνθρωπος, Ιταλία, Περούτζια. Στην Ιταλία δεν έχουνε φραπέ. Δεν θα πίνω καθόλου καφέ. Δεν θα πίνεις εσύ καφέ. Αυτό να δω και να πεθάνω μετά. Αλήθεια. Στην Ιταλία θα ζήσουμε. Δεν θα ξαναφύγουμε από εκεί. Δεν έχει πολλές φραπές. Στην Περούτζια έχει, κάπου θα βρίσκεις. Ανησυχώ τώρα με το Φάμπιο. Δεν ξέρουμε ούτε που πάμε, ούτε κάνουμε. Θα μάθουμε. Όταν. Όταν έρθει. Καλύτερα, περιπέτεια. Τόσο καφέ δεν πίνεται. Είναι χάλια. Ο Φάμπιο δεν μπορούμε να συνεχίσουμε, δεν ξέρω αγγλικά, δεν ξέρω αγγλικά, δεν ξέρω ιταλικά. Ένα αυτοκίνητο Δεν ξέρω. Πάντως θα έρθει να μας πάρει, γιατί το έγραψε. Αυτό το έγραψε. Με μια μικρή καθυστέρηση είπε, μπορείτε να με περιμένετε, λέμε μια μικρή καθυστέρηση. Όχι, εγώ κατάλαβα ότι το καράβι θα έχει μια μικρή καθυστέρηση από αυτά που έγραψε. Οπότε ή θα τον περιμένουμε ή θα μας περιμένει. Τέλος πάντων, θα μας βρει πάντως. Υποθέτω ναι. Ωραία. Όχι Παναγία μου, κάτι την έχουμε γαμίσει, το ξέρεις έτσι. Γιατί βρέχει, δεν έχουμε αυτοκίνητο να φύγουμε. Δεν έχουμε ομπρέλα. Και έχουμε πολλά μπαγκάζια. Εμείς δεν μπορούμε να φύγουμε το Εσύ λέει η αγάπη μου, γιατί σε αγαπάω. Ναι.
Σου ανέβασα φωτογραφίες. Τώρα στο Καναλούκο, στην Περούγια, όλος ο άνθρωπος παρουσιάζει τη δράση του. Και έχω βάλει που είμαστε, μια ροδιά, το τέτοιο και μια φωτογραφία σκληρό που μπαίνει εδώ στον χώρο. Η αλληλεγγύη, το όπλο των λαών, πόλεμο στον πόλεμο των αφεντικών. Το πάθος για τη ελευθερία είναι δυνατότερο από όλα τα κελιά. USB? Lo facciamo passare, no? Yeah. Pass. Pass, pass. Read. Yes. Read. No? No. But nice village here. Is here village or area? Village. Village. Benvenuti! Siamo presenti qui alla Marcia della Pace Benito Assisi. Γιατί εγώ δεν είμαι τώρα. Αφού εγώ το δικό μου πρόγραμμα. Εγώ δεν είμαι πάρα πολύ σε ειρηνικές πορείες. Δικαίωμα μου είναι να l'immigrazione dopo aver ricevuto. Bag 64. Qui vicino c'è anche lo stand della Carta di Roma che vi dicevo. E invito tutti, dicevamo, a bloccare gli hate speech, i discorsi d'odio e Carta di Roma. Questa campagna contro di orte adesso Costa? della regola base della professione che sancita dalla migrazione. Η μπίζνα της μπίζνα. Αντιπολεμική πορεία και μαλακίες. Πώς θα οικονομήσουμε είναι. Μόνο. Ο Κοσμάκης έρχεται να βρει συμμετέχει και οι άλλοι κοιτάνε, αυτοί που τη διοργανώνουν κοιτάνε πώς θα βγάλουν περισσότερο. Ολόκληρη πλατεία αυτό το κομματάκι 1 μέτρο τους εμποδίζει για να περάσουν, καταλάβες.
Κάτω θα βάλω το πανό. Buongiorno signore, benvenuti alla marcia delle pace. Vince allegria, che festa oggi! Sì! Fa bel sorriso, perché la pace è grassa! Πολύ άνετα ρε μαλάκα, θα μπορούσαμε να μαγειρεύσουμε πάρα πολύ άνετα. Δεν θα μας έλεγε κανένας τίποτα. Πήγαν και ζητήσαν άδεια οι μαλάκες. Φυσικά, αφού ζητήσαν. Και φυσικά τους είπαν όχι. Και τι θα κάνουμε τότε? Μα αγάπη μου, πρέπει να πάμε εκεί να δούμε που είναι στο κέντρο. Εδώ δεν έχει τίποτα. Το κέντρο πού είναι, μου λέτε? Πού είναι οι κυλιόμενες σκάλες? Εδώ πού θα πάμε ρε παιδιά μες στο πάρκι? Με κοροϊδεύετε? Έχεις πάθει ζημιά, πρέπει να πας στον γιατρό. Να πάω? Δεν πας. Θα μου πει ο γιατρός να κάνεις αυτό που θέλεις και θα σας πει και εσάς μην τον πειράζετε, ό,τι θέλει να του λέτε ναι. Δεν είσαι τρελός, αγάπη μου. Θα γίνω. Τώρα εδώ μέσα δεν καθίζει. Όχι. Μπέλα τσάο, μπέλα τσάο, μπέλα τσάο, τσάο, τσάο. Είναι ωραία. Μπορείς να με περιμένεις λίγο και να με κάνεις από το χέρι, όχι βέβαια. Έλα. Κάτσε να με πάρεις μια φωτογραφία. Πάμε, Ιούτα μου. Buongiorno. Aiutami. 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 50. Yes. Δεν έχω ούτε 20. Δεν έχω τίποτα. Δεν νομίζω να κάτσουμε πουθενά. Γιατί κάνει κρύο. Όλα θα περπατάμε. Πιάστε το πόδι μου. Την τσιγάρα μου την πήρες. Ναι. Δικιά μου είναι η τσιγάρα. Έλα πάμε. Έλα πάμε. Πάμε. Στράτα, στρατούλα, μια μικρή σκατούλα. Αν με ξαναδεί η κεντρική Ιταλία να μου τρυπήσετε το μύτη. Δεν σου άρεσε? Όχι. Ρε Παναγία μου, μόνο για τον άλλο άνθρωπο. Για Μια ποιον? μέρα δεν μπορείς. Όχι. Όχι. Όξι. Κοίτα. 43, 82 χορεύουν. Έλενα! Έλα ρε παιδάκι μου. Προχώρα. Απογοήτευση. Μεγάλη. Ιταλία. Εντάξει, ότι κάναμε γνωριμίες δεν είναι κακό, αλλά απογοήτευση. Κουζίνα αυτό την ώρα θα ανοίξω. Και θα ανοίξω εκεί που πραγματικά υπάρχει θέμα αλληλεγγύης. Ιορδανία, Παλαιστίνη και Λίβανο. Στα μεγάλα κάμπ των προσφύγων. Και μιλάμε για κουζίνα σε ένα κάμπ που είναι 70.000 άνθρωποι. Θα μαγειρεύουν με τον τρόπο το δικό μου και θα μαγειρεύουν οι ίδιοι άνθρωποι. Και θα έχουν και το πανό το δικό μου. Το δικό μου. Του άλλου ανθρώπου εννοώ. Όπως είμαι στην προσωπική μου ζωή και στα πάνω μου και στα κάτω μου, έτσι είμαι και με τον άλλον άνθρωπο και στα πάνω μου και στα κάτω μου. Δεν βάζω προσωπείο δηλαδή, επειδή κάνω τον άλλον άνθρωπο. Ότι αλλάζω δηλαδή ο χαρακτήρας μου που θυμώνω και σήμερα θυμώνω και με τον άλλον άνθρωπο θυμώνω. Και όταν είμαι στη δράση του άλλου ανθρώπου θυμώνω. Όπως αντιδράω στην προσωπική μου ζωή όταν φύγομαι με νεύρα και τέτοια, έτσι αντιδρώ και στον άλλον άνθρωπο.
Και ας μου λένε άλλοι ότι δεν είναι σωστό επειδή προσφέρω αγάπη και τέτοια. Τι αγάπη, αγάπη ναι. Η αγάπη δεν είναι μόνη της όμως. Όπως είναι συναίσθημα η αγάπη, έτσι είναι και η οργή. Και μην ξεχνάμε ποτέ ότι αυτό ξεκίνησε από οργή. Ο άλλος άνθρωπος. Οργή για όλα αυτά που γίνονται. Οργή για όλα αυτά που έπρεπε να κάνουν άλλοι και δεν τα κάνανε. Κοίτα πώς φύγανε με κόκκινα. Περίμενε. Πάμε. Είπα ώρες αισθάνομαι εγκλωβισμένος με τον άλλον άνθρωπο. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα άλλο. Δεν έχω χρόνο για τίποτα άλλο. Ότι όλη η ενέργειά του διοχετεύεται στην κοινωνική κουζίνα ο άλλος άνθρωπος. Σαλάδα, δίπλα γράμματα, κάτι. Όχι. Δεν βλέπω τίποτα άλλο. Βλέπω, αλλά βλέπω θολά, έτσι. Κοιτάξτε απέναντι στον πίνακα, θα σε ενοχλήσω λίγο να... 4-4-1-0. Ωραία, μένεις εκεί. Στο 7-4-4-1-0. Ναι. Καλημέρα, άνθρωπε μου. Καλά. Για οπτικά, για γυαλιά. Εντάξει, το λέω εγώ τώρα. Ελάτε να σε εξετάσουν, γιατροί. Και το Σαμπρί. Και το Χουσέιν. Τη φουτάνας, είναι ωραία. Ναι. Εδώ, εσύ θα πας εκεί, θα σε ρωτήσει κάτι ο άνθρωπος και θα λες. Και εσύ το ίδιο, και εσύ το ίδιο, εσύ θα τα πεις εσύ. Moi, je fais ici avec la réalité. Γιατί. Η μάνα μου. Μανούλα μου. Μαύρη πέτρα. Μανούλα μου. Τώρα ήρθα, Πού ήσουνε? Εσύ έχεις γραφτεί? Όχι. Δύσκολα, περίμενα. Θα ξανάρθουμε ούτως ή άλλως. Θα ξανακάνουμε, μην φοβάσαι. Εδώ είμαστε, Έχω ανακοινώσει ότι χρειαζόμαστε ένα βανάκι, το οποίο πρέπει να το μετατρέψουμε σε κινητό ιατρείο, για να μπορέσουμε να κάνουμε τις προληπτικές εξετάσεις. Αυτή είναι η ανάγκη μας μεγάλη τώρα. Το πώς είναι αυτό να πηγαίνουμε στα απομακρυσμένα χωριά, ώστε οι ηλικιωμένοι άνθρωποι να έχουν και αυτοί μια εξέταση πολιτική για τα θέματα υγείας. Καλά, μάνα, εσύ. Θα σου δώσω μια σφαλιάρα, σου πω εγώ. Αντριάννα, δεν πειράζει. Έλα, αμέσως το κλείσει. Πέρα ένα τσιγάρο. Ευχαριστώ. Πάρε ένα τσιγάρο κι εσύ. Κάπνισε κι εσύ ένα τσιγάρο. Δεν μου λες πότε θα κανονίσω. Θέλω το σπίτι για να κάνω μια έκθεση. Και όποτε μου πεις το κάνω. Εσύ όποτε λες. Εσύ όταν είσαι έτοιμη. Εγώ τι εγώ. Όλα, τα πάντα. Οτιδήποτε θέλουμε γίνεται. Οτιδήποτε θέλουμε. Το σπίτι του άλλου ανθρώπου, φίλε. Το σπίτι του άλλου ανθρώπου. Είσαι περήφανος? Πολύ. Πολύ.
Περήφανος για τους ανθρώπους που καταφέραν και κάνουν αυτό, γιατί δεν το έχω κάνει εγώ. Θυμάσαι που ήμασταν εκεί. Δεν πήγα πολύ μακριά, έτσι. Από το ένα πεζοδρόμιο στο άλλο. Πόση απόσταση όμως έχει. Πόση απόσταση. 3 χρόνια για να πάμε από εδώ. Κάνω προσπέραση, τώρα περνάει το πούλμα. Προλάβω ή δεν το προλάβω. Θα ξαναπροσπαθήσω. Αν δοκιμάσεις αυτό, θα δοκιμάσεις και αυτό. Αυτό να δεις από το προλάβει. Σε παρακαλώ ρε Κώστα, δεν είναι αυτό ρε Κώστα. Είναι ότι το αυτοκίνητο δεν είναι. Το αυτοκίνητο είναι σαν τον Κώστα. Αντέχει τα πάντα. χάσω τον εαυτό μου για να μπορέσω να τον βρω, να γκρεμιστούνε τα όνειρά μου για να τα ξαναονειρευτώ. Να έρχεται η νύχτα στη ζωή μου για να ανασένω με το φως, να με πληγώνει η επιστροφή μου, μα πάντα πίσω να γυρνώ. Θέλω να αλλάξω αυτή την πόλη για να μπορώ σ' αυτή να ζω, να σταματήσω κάθε ρολόι, το χρόνο μου να ξαναβρω.